Παιδιά, καλώς ήρθατε σε ένα καινούριο βίντεο σε αυτό το κανάλι. Σήμερα θα ανοίξουμε τα Sprout Seed Bag και τα Skyroot Chest. Στα Sprout Seed Bag έχω μαζέψει 144 και Skyroot Chest 15. Για να δούμε. Θα τα κάνω τώρα λίγο γρήγορα γιατί είναι πάρα πολλά. Εγώ θέλω να πετύχω αυτό που είναι 0,5 γιατί είναι το πιο σπάνιο και μόνο αυτό δεν έχω πετύχει. Το είδα μέσα στο spin. Να το. Όχι. Εσείς παιδιά έχετε πετύχει το 0,5. Εγώ όχι ακόμα, όπως είπα και πριν. Για πείτε μου εσείς το ρεκόρ σας στα packs πόσο είναι? Εμένα το ρεκόρ μου είναι περίπου 200, είχα φτάσει μια φορά. Έτσι και δεν μου το τύχει, θα τρελαθώ. Για να δούμε. Ρε φίλε, μόνο τέτοια θα μου πετάει. Δεν τα πήγα και σε κανέναν παπά να πω τώρα. Τα packs πρέπει να πάνε πρώτα σε παπά και μετά εδώ. Παιδιά, άμα θέλετε να με βοηθήσετε, κάντε ένα like και ένα subscribe στο βίντεο. Φυσικά άμα σας αρέσει. Τώρα παιδιά θα κάνουμε ένα διάλειμμα και θα ανοίξουμε τα chest. Βλακεία. Βλακεία. Βλακεία πάλι. Βλακεία. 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 Βλακεία, βλακεία, Το πέτυχα επιτέλους! Παιδιά, πέτυχα ξανά Γκρίφιν! Πέτυχα ξανά Γκρίφιν, ό,τι καλύτερο! Κοιτάξτε πόσα Γκρίφιν έχω. 1, 2 τώρα. 2 Γκρίφιν. Μερέντα. Δεν το γράφω και σωστά. Λέτε να κάνουμε κανένα giveaway. Για πείτε μου. Κοιτάξτε. 1, 2. Λέτε να κάνουμε κανένα giveaway. Για γράψτε στα σχόλια. Ώρα να συνεχίσουμε.
Τώρα δεν θα μας δώσει τίποτε καλό γιατί πέτυχα τον Γκρίφιν. Και το τελευταίο chest. Όχι! Δίπλα ήταν στο Divine. Για την ακρίβεια δεν το πολύ χρειάζομαι γιατί έχω 2 τέτοια. Ορίστε. Και παιδιά, ξέρετε ότι αυτό το Σάββατο που θα γίνει το update, μάλλον στο trading ticket θα βάλουν να μπορούμε να κάνουμε trade και siege. Απίστευτο. Ωραία. Παιδιά, κάντε και ένα subscribe στο Stella Patch γιατί θα υποστηρίξετε και εμένα και την Stella Patch. Τώρα θα μας τυχαίνουν βλάκιες. Άμα δεν μας πετύχει αυτό θα... Συνεχίζουμε. Παιδιά, σας αρέσει το Grow a Garden? Εμένα αρκετά πολύ. Είμαι team Jandel, όχι team Sammy. Έλα ρε φίλε, τίποτε δεν μας έχει πετύχει. 100 τέτοια έχω ανοίξει. Αυτό ακούστηκε περίεργα. Θα κάνω και τραμπολίνο συγχρόνως, μπας και μας πετύχει τίποτε καλό. Βλέπω τη δουλειά, δεν θα μας πετύχει τίποτε και μετά δεν θα το έχω.
Καλά ήμασταν. Glamour. Παιδιά, διορθώστε με άμα δεν το προφέρω καλά. Olha só, me aponta o treta, tu nunca prestou atenção. Olha o bico do fuzil, vai tomar só rajadão. Vai, toma, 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 vai, toma rajadão. Olha o bico do fuzil, tu nunca prestou atenção. Vai, toma. Έλα, να το, εκεί ήταν. Σοβαρά τώρα. Τώρα θα τα ανοίγουμε χωρίς να κάνουμε το skip. Για πάμε. Πήγε και εσύ από τη μέση. Για πάμε. Να του δείξω τώρα το Griffin να τρομάξει. Για πάμε τρέχοντας. 1, 2, 1, 2. Τώρα τα τελευταία 2. Και το τελευταίο. Σοβαρά! 150 παξ άνοιξα και ούτε ένα δεν μου έδωσε τον σπάνιο. Ενώ στον φίλο μου 2 τέτοια του έδωσε. Να! Ούτε ένα, 150 παξ και ούτε ένα. Ενώ άνοιξα μόνο... Πόσα άνοιξα γι' αυτό να το τύχω, 10, πόσα. 10 παξ πες και το τύχα. Ρε φίλε, αδικία. Τέλος πάντων παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Άμα σας άρεσε κάντε ένα like και ένα subscribe και τα λέμε.